Γεια σας όλους, σας είναι ο JohnyThan εδώ και καλώς ήρθατε στο Wounded Winter of Lakota Story. Αυτό εδώ το παιχνίδι είναι φτιαχμένο από το Hammer Games Studio. Για όσους δεν ξέρετε ποιο είναι το Hammer Games Studio, είναι φτιαχμένο από τους ίδιους δημιουργούς που φτιάξανε το shordman persia. Και αυτό εδώ πρέπει να είναι το δεύτερο φτιαχμένο τους βίντεο παιχνίδι, νομίζω, δεν ξέρω. Οπότε το πρώτο βίντεο παιχνίδι που παίξαμε ήταν το shordman persia και αυτό εδώ είναι το δεύτερο βίντεο παιχνίδι φτιαχμένο από τους ίδιους δημιουργούς. Αλλά είναι με Ινδιάνους αυτή τη φορά. Οπότε, χωρίς άλλες καθυστερήσεις, πάμε μέσα να δούμε τι είναι. Τι λέτε κι εσείς? Πάμε να δούμε μαζί τι είναι. Ωραία. The pied tried had singed a peace treaty with us government. Now the President of the United States has charged public options and some tribal leaders are obstacles and virtually a new pack. Μπορείς απλώς να το κάνεις και pause. Okay, pause. Eventually a new pact is made and the... Okay, τότε πάμε πρώτα απ' όλα πάμε πίσω. Stop, λοιπόν. The Pine Tribet has signed a peace treaty with us government, but deficit their adherence to the terms of the argument. The U.S. government has ignored its obligations under the agreement. Μάλιστα. Now the President of the United States has changed public opinions, and some tribal leaders are optimistic about another pact with the United States and see the new president as different from previous administrations. Μάλιστα. Eventually, a new pact is made and the natives are to surrender their weapons and set up a new reservation camp at the dissection location. Okay. Akecheta, the bravest man of the tribute, he is against this pact and surrender of weapons. He is not willing to hand over his weapon. Only he is supposed to keep the weapon for her hunt. For hunting, but the rest of the tribe's weapons will be handed over to the U.S. Army. A few days later, the tribe moved to a new camp. Akecheta goes hunting in the forest in the next day. Okay. Ναι, ξέρουμε πως παίζεται το παιχνίδι. Οκ, ίδια ζωή, ίδιο στάμενα. Και αυτή τη φορά χρησιμοποιούμε όπλο αντί για σπαθί. Οπότε είμαστε Ινδιάνοι αυτή τη φορά. Και πηγαίνουμε για ένα κυνήγι. Αλλά πρέπει να προσέχουμε να μην μας φάει ένα άγριο ζώο σε αυτή την όμορφη φύση. Δεν είμαστε Σπαρτιάτες αυτή τη φορά, είμαστε Ινδιάνοι. Τι ήταν αυτό, άκουσα ένα γκρίζι. Αντίο, συγγνώμη φίλε μου, αλλά αυτό έπρεπε να το κάνω. Να είμαστε. Ωραία. Σε βλέπω.
Πρέπει να μου γεμίζουν και οι σφαίρες, είναι αλήθεια, δεν ξέρω. Να σας πω την αλήθεια, δεν ξέρω καθόλου. Όπα. Οκ, ναι, πρέπει να σου γεμίζουν και οι σφαίρες. Οκ, συγγνώμη, αλλά αυτό πρέπει να σου το κάνω. Cool. Δεν θα πω ψέματα, εμένα μου έχουν λείψει αυτά. Δεν μου έχει λείψει λίγο αυτό το παιχνίδι. Είναι φτιαχμένο από τους ίδιους δημιουργούς που φτιάξαν το shordman, παιδιά. Χωρίς ψέματα. Θα αφήσω ένα link in the description για να πάτε να δείτε το. Ναι. Οκ, οπότε ναι, πρέπει να τα σκοτώσουμε αυτά. Αυτά πρέπει να τα σκοτώσουμε τότε. Έχουμε και μια αρκούδα. Οκ, να είναι. Έχουμε και αρκούδες. Οκ, να. Kill the bear. Οκ, τους σκοτώσαμε. Αλλά ναι, όπως είπα, παιδιά, αυτό είναι φτιαγμένο από τους ίδιους δημιουργούς που φτιάξαν το shordman. Ωραία, λοιπόν. The next day, Akarcheta returns to the camp, but sees from a distance that the tents are on the fire and blood and fire are everywhere. Μάλιστα. Οπότε όταν γύρισε πίσω, πιάσε φωτιά το χωριό του. Κακό αυτό. Οκ, μισό λεπτό. Πες μου ότι είναι όλα καλά. Οκ, ναι, νομίζω ότι είμαστε όλα μια χαρά. Ας γυρίσουμε πίσω στο στρατό μας. Και αυτή τη φορά να δούμε ποιον θα πυροβολήσουμε. Κυβερνοπαρδώστα, όχι. Οπότε είναι Ινδιάνοι και άνθρωποι. Κόκκινοι έναν δύο άσπρους, έτσι είναι. Δεν ξέρω. Πρέπει να σώσω το χωριό μου από αυτούς τους ανθρώπους. Όπα. Δεν το πρόσεξα καν αυτό. Όπα. Και στο κεφάλι το πέτυχα. Headshot. Τώρα τι έχουμε. Λοιπόν. After killing his enemies, Akarcheta goes to his family tent but does not find his wife. He searched among the corpses but still cannot find his wife. Μάλιστα. Αυτό είναι χάλια, πολύ χάλια. Πολύ χάλια. Next, he finds an old woman dying. The old woman described the incident and explained that the trumpetsmen were performing religious ceremonies when suddenly the American soldiers attacked the camp. Μπορούσα απλώς να πατήσω reset από την αρχή. Δεν πειράζει. The people of the tribe who did not have weapons could not defend themselves, and they were all massacred. Akarcheta says that I did not find my wife in our tent, and she was not among the dead. Where is she? The old woman replies that the soldiers did not kill her because she was young and beautiful, and took her to their barracks. Κακό αυτό. Πήραν τη μητέρα του μακριά. Κακό αυτό. Akarcheta asked
for the address of the barracks, but the old woman says she does not know, but introduces the address of a white hunter who is a good man and may be able to help and show the way to the barracks. Μάλιστα. At the last moment, the old woman asks the hero to tell their story to their tribe of Akacheta's wife, who is also signing a contract with the US government, and to inform them of the sinister end of trust in the US government. The hero promised and heads to the hunter's house. Okay. Οπότε κυνηγάμε να βρούμε αυτούς που πήραν μακριά τη γυναίκα μου. Έγινε. Είναι και πολύ σκοτεινά. Έτσι θα ξεκινήσουμε το κυνήγι μας. Πολύ καλά τότε. Αρκεί να μην έρθει κανένα άγριο ζώο να με φάει. Αυτό είναι όμως διαφορετικό. Το προηγούμενο ήταν με κάστρο και παλεύαμε με σπαθί, ενώ αυτό εδώ είναι με όπλα και με Ινδιάνους. Cool. Τους βλέπω εκεί κάτω. Ιδίως σε σένα. Αντίο και σε σένα. Πού είναι η γυναίκα μου? Αντίο σε εσάς. Απλώς είναι ένα ποτάμι που μπορούμε να το περάσουμε. Τίποτα κακό. Ήρεμα. Το χωριό τους πρέπει να είναι αυτό. Είμαστε εντάξει. Η Ποκαχόντας είναι εδώ? Όχι. Αυτό μου θυμίζει πάντως την Ποκαχόντας. Πού είναι η γυναίκα μου? Τι την κάνατε? Δεν υπάρχει τίποτα καινούριο. Είναι κάποιος εκεί πέρα νομίζω? Όχι, ας μπούμε πρώτα στο σπίτι και μετά βλέπουμε. Need key. Θέλουμε το κλειδί για να μπούμε μέσα. Οκ. Εκεί κάτω, στο κεφάλι το πέτυχα, headshot. Δεν είναι εδώ το κλειδί. Κάποιος άλλος έχει το κλειδί? Μήπως εκεί μέσα θα είναι το κλειδί? Ναι. Το πήραμε το κλειδί και δεν λέει give it the bardosta, τίποτα δεν λέει. Ευχαριστώ πολύ. After being rescued, the hunter thanked Akacheta and promised to help. Akacheta tells the story of his tribe. Hunter and his wife were upset and claimed that they have also fallen victims to the warmonger policies of the US government. Μάλιστα. The hunter's wife shows a picture frames on the wall and says that their only son was deceived by the
propaganda of the US military and joined the US Army. The same commander who killed your trip also deceived my son and recruited him to the US Army. The woman says, my son has committed a crime on a mission with other American soldiers, suffering from a guilty conscience. He returned home and had been drinking for a long time, eventually committing suicide. The woman says the commander who was responsible for killing your peoples also ruined the lives of Americans like us. He took our only son away. We will help you. Okay. Ελπίζω να με βοηθήσετε να βρω τη γυναίκα μου που μου την πήραν μακριά. The hunter says that it is impossible for you to enter the military base directly and you will be killed by the guards, but I know a secret way. Για πες το μυστήριο σου πράγμα. Okay. Years ago, I worked in a mine near the barracks, which is now abandoned. I know a secret way. That is in a nerdy area that can be entered into the mine, and this mine has a way into the base. The next day, the hunter takes his akecheta to the secret path of the mine, and akecheta enters. Ωραία. Ελπίζω να με βοηθήσουνε μόνο. Οπα. Οκ, είμαστε μέσα σε τούνελ. Καταρχήν, πόσα λεπτά το παίζουμε, 18 λεπτά, οκ. Ώστε είμαστε μέσα σε τούνελ. Πού είμαστε εδώ, στο Τέξας? Και τα κάνουν όλα αυτά. Headshot. Cool. Ωραίο παιχνίδι πρέπει να πω. Το επόμενο ωραίο βίντεο παιχνίδι θα πρέπει να πω φτιάχνουν οι άνθρωποι στο Games Studio. Headshot. Cool. Όχι το E. Ναι. Αχα. Μπράβο μας. Αλλά πρέπει να προσέξουμε να μην πεθάνουμε. Headshot. Και πάλι. Headshot και πάλι. Δεν μπορώ να δω. Headshot, ναι, headshot. Cool. Τριπλή αντίπαλη, τριπλό κεφάλι, headshot. Οκ. Τώρα που πηγαίνουμε από εδώ. Τον πυροβόλησα στο κεφάλι αλλά δεν δούλεψε. Οκ, νομίζω... θα πεθάνω. Ναι, πέθανα. Δεν πειράζει. Πέθανα, δεν πειράζει. Αλλά σε ξεκινάνε και πάλι από την αρχή. Θα πρέπει τώρα να προσέξουμε. Αντίο.
Ωραία. Το έχουμε. Δεν κάνουμε πίσω, το έχουμε. Πρέπει να μου γεμίσουν και οι σέρες, αφού πρώτον σκοτώσω εκείνον που είναι εκεί πάνω. Cool. Ωραίο headshot. Δεν μπορώ να δω και καλά γιατί μου μπλοκάρουν και τα μαλλιά του το... Αντίο σε σένα. Αντίο και σε σένα. Οκ, δεν έχουμε πάθει ούτε μια ζημιά. Μπράβο μας, τα πηγαίνουμε τέλεια. Οκ, είμαστε πίσω στο σημείο που ήμασταν. Δεν το κάνω αυτό, edit, το κρατάω όλο αυτό. Headshot. Headshot. Μην το μισείς και κρυφτείς, γιατί σε είδα που είσαι. Α, καλά, στα αλήθεια πυροβολάς τον τοίχο. Α. Και δεν είναι κανένας εδώ. Ω, γεια σου. Σε πέτυχα στο στόμα και είσαι ακόμα ζωντανός. Αντίο. Και σε σένα, κανένα κλειδί. Όχι, δεν έχει το τίποτα. Όχι, βλέπω και δύο από εκεί κάτω. Wow. Οκ, αυτό τώρα είναι ένα πρόβλημα. Τα πυροβολίσματα κάνουν πολύ πόνο. Ναι, οκ, πρέπει να προσέξουμε τα πυροβολίσματα. Τα πυροβολίσματα, ναι. Καλά το είπα. Οκ, προσεκτικά στο πυροβόλισμα. Για να μην πεθάνουμε πάλι και θα ξαναξεκινήσουμε όλα από την αρχή. Headshot. Headshot. Τι ήρθε να με φιλήσει, ήρθε να με φιλήσει ο άνθρωπος. Ήρθε να με φιλήσει, γιατί ήρθε από δίπλα μου. Οκ, αντίο σε σένα, τελευταία σφαίρα. Ναι, τώρα μιλάμε. Κανένας τους δεν έχει το κλειδί. Οκ, δεν πειράζει. Η αμερικάνικη σημαία. Δεν υπάρχει κανένας εδώ, πάω εκεί κάτω. Σκατά! Και πρέπει να τα ξανακάνω και πάλι. Ήταν κρυμμένοι οι εξυπνάκηδες. Στα αλήθεια θα πάει να κάνει και έναν κύκλο. Ο εξυπνάκης έκανε έναν κύκλο για να προσπαθήσει να με ξεγελάσει. Οκ, δεν έχει... Οκ, οπότε ναι, στο σωστό δρόμο πηγαίνουμε εκεί κάτω. Πολύ καλά. Headshot και σε εκείνονα. Οκ. Τώρα εδώ πρέπει να προσέξουμε. Λοιπόν, δες από πού έρχονται. Α, αυτός ήταν ο αρχηγός και τον σκοτώσαμε. Όχι κι άλλον εκεί πέρα. Α, τον σκοτώσαμε και εκείνον, μπράβο μας. After the victory... Όπα, περίμενε.
After the victory, Akecheman turns to the commander for the wife, and the commander, while he is dying, replies that he and his soldiers repeatedly raped Akecheman's wife and then sold her to the owner of the saloon in Freeland for a high price. Μάλιστα. The commander then dies and Akecheman heads to Freeland City. Εντάξει. Οκ, ώστε εδώ είναι στο Τέξας, πράγματι. Εδώ πέρα είναι το Τέξας. Τριπλοχτυπήματα, τριπλοκεφάλια. Fuck. Οκ. Ξέρετε κάτι? Εγώ λέω να το σταματήσω μέχρι εδώ. Τέλος πάντων, παιδιά, αυτό ήταν όλο για σήμερα. Αν θέλετε να δείτε κι άλλο από αυτό εδώ το καινούριο παιχνίδι που λέγεται, ξέχασατε το όνομά του, Wounded Winds. Κάπως έτσι λέγεται. Μην ξεχάσετε να βάλετε μια εγγραφή στο κανάλι, παιδιά, ένα like, ένα subscribe, όλα αυτά, εντάξει? Και πάντοτε θα σας δω στο επόμενο βίντεο. Γεια σας! Καινούρια περιπέτεια, καινούρια αρχή από τους ίδιους δημιουργούς που φτιάξανε το shordman persia.